Νίκο, Φωτεινή, Γιώργο, τι κάνουμε? Ωραία. Μια χαρά. Προσπαθούμε. Τι λέει Γιώργη, τι έγινε? Άστα, εξεταστική. Λίγη κούραση. Έλα, μην ανησυχείς, όλα θα πάνε καλά. Δώσα τους κωδικούς, είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε? Εγώ είμαι έτοιμος. Τους έβαλα κι εγώ. Μισό λεπτό. Ναι, κι εγώ είμαι έτοιμη. Ωραία, ξεκινάω την πρώτη ερώτηση. Σβήστε το περιεχόμενο της κεφαλίδας και του υποσέλιδου. Εισάγετε στην κεφαλίδα με χρήση αυτόματου κειμένου το όνομα και τη διαδρομή του εγγράφου με στίχη στα δεξιά. Λοιπόν, αυτή η ερώτηση έχει δύο σκέλη. Το πρώτο λέει, θα σβήσουμε ό,τι υπάρχει στην κεφαλίδα και στο υποσέλιδο. Μετά θα πάμε να βάλουμε με χρήση αυτόματου κειμένου, θα δούμε πώς, το όνομα και τη διαδρομή του εγγράφου και θα το στοιχίσουμε στα δεξιά. Ωραία, την καταλάβαμε την ερώτηση για να ξεκινήσουμε να δούμε την απάντηση. Οκ, εγώ την κατάλαβα. Ναι, την κατάλαβα. Ναι, και εγώ την κατάλαβα. Ωραία, πάμε να δούμε την απάντηση. Πηγαίνουμε προβολή, κεφαλίδες και υποσέλιδα. Πάω κεφαλίδα, σβήνω την κεφαλίδα. Πηγαίνω υποσέλιδο, σβήνω και το υποσέλιδο. Πάει το πρώτο σκέλος της ερώτησης. Ανεβαίνουμε στην κεφαλίδα. Κλικ να μπει ο κέρσορας και πηγαίνω εισαγωγή αυτόματου κειμένου. Όνομα, αρχή και διαδρομή. Το γράφει ξεκάθαρα. Τέλος. Μαρκάρω. Πηγαίνω, κάνω στοίχηση δεξιά. Στο τέλος, πατάω, κλείσιμο. Εντάξει, είσαστε έτοιμοι να το κάνετε εσείς? Ωραία. Εγώ θέλω να την ξαναδούμε όμως. Όχι, εγώ την κατάλαβα. Εγώ είμαι εντάξει. Οκ, την κατάλαβα. Νίκο, Φωτεινή, κάντε την απάντηση εσείς μόνοι σας. Γιώργο, πάμε να το ξαναδούμε. Εντάξει, είμαι έτοιμος να την ξαναδούμε. Οκ, ξεκινάω να την κάνω κι εγώ. Οκ, την κάνω τώρα. Γεωργή, σου ξαναδείχνω την ερώτηση. Πηγαίνουμε προβολή. Κεφαλίδες και υποσέλιδα. Πηγαίνω κεφαλίδα, σβήνω την κεφαλίδα. Πηγαίνω στο υποσέλιδο, σβήνω και το υποσέλιδο. Πάει το πρώτο σκέλος, ανεβαίνω πάνω. Πηγαίνουμε στην κεφαλίδα, βάζουμε το κέρσορα, κατεβαίνουμε εισαγωγή αυτόματου κειμένου κλικ, όνομα αρχείου και διαδρομή. Τώρα, μαρκάρω αυτό που έχω βάλει και πατάω στίχη δεξιά. Ωραία, κάτω τώρα και εσύ. Οκ, την κατάλαβα. Πάνω την κάνω κι εγώ. Εγώ την έκανα, κανένα πρόβλημα. Πάω στη δεύτερη ερώτηση, έτσι. Νίκο, Φωτεινή, Γιώργο, είμαστε έτοιμοι, έχουμε κανένα πρόβλημα? Ωραία,
Πάμε στη δεύτερη ερώτηση. Κανένα πρόβλημα. Πάω στη δεύτερη ερώτηση. Επίσης, και εγώ πάω στη δεύτερη.